Συνεδριάζει σήμερα έκτακτη το Ειδικό Συμβούλιο της Σωματείωσης, διότι χθες το μεσημέρι δόθηκε προς διαβούλευση ένα σχέδιο πορτικοποίησης και αναδιάρθρωσης της ΔΕΗ, είναι αυτό που λέμε μικρή ΔΕΗ. Τι εννοούμε όταν ακούμε μικρή ΔΕΗ? Είναι το 30% που θέλουν να ξεπουλήσουν από την νέα ΔΕΗ, όπου εκεί πέρα συμπεριλαμβάνονται μονάδες ελληνικές, υδροηλεκτρικά και λίγα μονάδες σιτοαερίου. Αυτά είναι οι δύο μονάδες του Αμεντέου, το ΙΣ Αμεντέου, η μία μονάδα της Μελίτης. Η νέα άδεια της Μελίτης 2, δυστυχώς που ακόμη η μονάδα είναι εδώ, περιμένουμε μεγάλη αγωνία να γίνει για να μπορέσουν κάποιοι συνάδελφοι μας να βγουν εργασία, πουλάνε και την άδεια αυτή της Μελίτης 2. Πουλάνε τα ορυχεία, δηλαδή πουλάνε και τα ορυχεία που τροφοδοτούν με καύσιμο το λιγνίτη για να δουλεύουν μονάδες. Και πουλάνε τα υδροηλεκτρικά και τον ΑΙΣ Αμεντέου. Εμείς αυτό έχει μας προξενήσει κάποια εντύπωση, διότι το περιμέναμε, γιατί εδώ και το τελευταίο διάστημα, μπορώ να πω πάνω από ένα χρόνο, περιμέναμε ότι κάποιες δεν θα το φέρουν. Μας έλεγαν ότι είναι απαιτήσεις των Τρικανών, αλλά τελικά πολλά πράγματα δεν είναι απαιτήσεις των Τρικανών, απλά οι συγκυβερνώντες βρίσκουν την ευκαιρία να περάσουν κάποια πράγματα με την δικαιολογία ότι τους τα επιβάλλουν. Αυτό είναι μέγα ψέμα. Εμείς σήμερα συνεδριάζουμε. Διαχρονικά η θέση μας είναι κατά το ξεπουλήμα της επιχείρησης, διότι οι συγκυβερνώντες, αφού κατάφεραν τα τελευταία 2,5 χρόνια 3 να εξαντλήσουν τους εργαζόμενους οικονομικά με τις μεγάλες μειώσεις, για να μπορούν να αντιδράσουν, αφού κατάφεραν πριν από μερικές ημέρες να πουλήσουν την ΑΔΜΕ, δηλαδή τα δίκτυα μεταφοράς της ενέργειας στους ιδιώτες, το οποίο αυτό πιστεύουμε ότι εμείς δεν θα περάσει τελικά, σήμερα έρχονται και ξεπουλάνε και τη ΔΕΗ. Εμείς στην περιοχή είμαστε εδώ και 60 χρόνια εκείνοι οι οποίοι έχουμε δώσει τα μέγιστα στην ελληνική οικονομία. Είμαστε η περιοχή που έχει μεγαλύτερη ενέργεια. Παρόλο το ότι έχουμε εδώ και 60 χρόνια μεγαλύτερη βιομηχανία. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτή την περιοχή αυτό δεν της αξίζει. Καλούμε τους βουλευτές σήμερα από εδώ. Σε πρώτη φάση, διότι λέω τους βουλευτές πρώτους, διότι οι βουλευτές είναι εκείνοι που έχουν δικαίωμα ψήφου για το αν θα περάσει αυτό το νομοσχέδιο. Διότι είναι μέχρι την Παρασκευή για διαβούλευση και μετά θα πάει στη Βουλή για ψήφιση. Άρα καλούμε πρώτα τους βουλευτές να πούν το μεγάλο όχι. Και να πούν το μεγάλο όχι, διότι προεκλογικά όλες οι ομιλίες τους λέγανε ότι ακόμα και του Σαμαρά, του συνολικού πρωθυπουργού, έτσι και στα Ζάδια και στην περιοχή μας, έλεγαν ότι θα πρέπει να παραμείνει υπό δημόσιο έλεγχο. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουν πράξη τις υποσχέσεις τους. Εμείς τους στείλαμε στη Βουλή σύμφωνα με αυτά που μας λέγανε προεκλογικά. Άρα σήμερα αυτό που να κάνουν. Εάν δεν αντέχουν, θα πρέπει να παραιτηθούν, να σηκωθούν και να φύγουν. Και ας πάρουν κάποιοι άλλοι συνάδελφοί τους να δουν εκεί τι θα κάνουν. Το 1,355 εκατομμύρια. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε μια επιχείρηση η οποία για όλο αυτό το χρονικό διάστημα, ασχέτως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης των Αθηνών, μιλάνε ότι την κοινωνική πολιτική την κάνει το κράτος, κάνει και κοινωνική πολιτική. Έχουμε τα φθηνά τιμολόγια των αγροτών. Έχουμε τα φθηνά τιμολόγια στις κοινωνικές ομάδες, για τις ευαίσθητες μονάδες. Έχουμε τη δυνατότητα πλέον το να κάνουμε έναν διακανονισμό με την επιχείρηση όταν και εφόσον οφείλει ο καταναλωτής και δεν έχει να το πληρώσει. Σας λέω λοιπόν ότι εγώ το τηλέφωνο μάλλον το πληρώσω σήμερα, αύριο το πρωί δεν έχω τηλέφωνο. Αν όμως δεν πληρώσει ένας καταναλωτής το ρεύμα του, αύριο θα έχει ρεύμα. Γιατί υπάρχει η ευαισθησία που διέπει αυτή την επιχείρηση του ελληνικού λαού. Η επιχείρηση η οποία έχει να εισπράξει ένα 350. Είπε ο πρόεδρος ότι τα 200-300 εκατομμύρια, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς, είναι χρήματα τα οποία έχει να εισπράξει μέσα από το κράτος. Μέσα από το κράτος που σήμερα ξεπουλά την επιχείρηση. Έρχεται λοιπόν το κράτος και σήμερα στη διαβούλευση την οποία έχει, μας λέει ότι, λέω, οι φορείς θα έχουν τη δυνατότητα να καταθέσουν τις προτάσεις τους ως τις 14 του Μάρτη, δηλαδή ως την Παρασκευή στις 3 ώρες.